Γεια σας φίλοι μου. Παιδιά, λοιπόν, από αυτό τώρα που βγάζω βίντεο το κανάλι, δεν θα φανταστείτε. Πέτυχα Los Mobilis. Ναι, δεν το πιστεύω. Δεν θα σας το δείξω τώρα. Αλήθειες λέω. Δεν σας λέω κανένα ψέμα. Λοιπόν, σήμερα θα παίξουμε πάλι στην Brain, γιατί παιδιά είναι απίστευτο. Έχει κάνει κάποιος friend. Ποιοι είναι αυτοί, δεν τους ξέρω παιδιά. Λοιπόν, πρέπει να μπούμε σε ένα σερβερ full καλό παιδιά, μα full καλό, για να κλέψουμε καλά brand. Δεν έχω και πολύ χρόνο. Έχω αγγλικά. Ναι, λοιπόν πάμε. Είναι ready αυτά. Και όπως καταλαβαίνετε, λοιπόν, 3, 2, 1. Πάτα το κολοκουμπί και πετύχαμε το epic. Πρώτη φορά έχω να αγοράσει τόσο πολύ ένα σπιπίκι. Και μπαναντσίνι, μπανανί. Έλα, για λίγα. Λοιπόν, μπήκαμε σε servers για να κλέψουμε. Δεν μπήκαμε για κάτι άλλο, μόνο για να κλέψουμε. Λοιπόν, θα κλέψουμε ένα ρέινο, το στέλνει και την αρχή, έτσι. Αλήθεια τώρα. Τι να το κάνω. Σαν να με βράνε καλύτερο. Όσοι ξέρετε είμαι πρωταθλητής στο να κλέβω brain rot. Όχι όμως και τώρα. Το πλήρωσα. Παιδιά, το άλλο μου κινητό μου έχει χαλάσει και γι' αυτό. Έλα! Τρέχα, σήκω. Πώς γίνεται ρε παιδιά να προλαβαίνετε, δεν γίνεται. Πρέπει να έχεις και πολύ... Λύκαμε το γκλόρμπο μας, το φρούτο τυλάκι. Μπορώ να το χάσω. Μην το χάσω. Γκλόρμπο! Όχι, τα συμψαβώ. Πάμε. Λοιπόν, ρε, έτσι και άνοιξε να γίνει. Λοιπόν, πάμε το μεθύκ πάνω. Γιατί από αυτό τα κάνω δεν μαθαίνω μπάζες. Ναι. Η αλήθεια είναι αυτή. Brain not God. Κοκοφάντο, ελεφάντο. Το υπόσχομαι. Καλά που έχει κακό είδα. Όχι, νόμιζα ότι είχε.
Ρε, ο Μπρουκς έχει ξεχάσει ότι πρέπει να κλειδώσει την base του. Αλήθεια. Άντες. Δεν πειράζει, είναι legendary. Και αυτό το epic. PPQ. Παμ, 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 παμ. Θα το κλέψω. Δεν γίνεται, παιδιά, είμαι σίγουρος ότι θα το κλέψω. Απόλυτα είπα. Βασικά, κάτι πιο ωραίο. Είναι πιο μορφούλικο, ρε παιδάκι μου. Πες να το πω. 17. Τον είναι σκελετόνο. Κλέψ' το! Κλέψ' το! Κλέψ' το! Παιδιά, να την Παναγία, δεν ξέρω τι έχω πάθει σήμερα. Ρε, αλήθεια σε λέω. Δεν ξέρω τι έχω πάθει. Άντε, κοιτάω το. Losers, bro. Bro, όλοι είναι scammers, είναι losers, είναι νουμπάδες. Και κάπως έτσι βγάζω και μείνουν με ένα μύθι. Αυτή εδώ είναι σατανικιά. Φύγε από εδώ. Άντε ρε στο. Θα κλείψω ένα φρίκο καμέλο. Στυλ. Και περιμένουμε για το δικό μας. Αυτή σαν ανοίγει πιο γρήγορα. Άντε ρε. Είδατε. Κάτι ξέρω. Σε 10 δευτερόλεπτα ανοίγει το base της. Και με ένα χαλαρουίτα ούτε καν. 8, 7, 6, 5, 4, 2, 1. Πηδάς από εδώ. Και κάπως έτσι κλέψεις και ένα φρίκο καμέλο. Ω ναι! Για πάτε στο καναλάκι και ένα subscribe. Λοιπόν, θα είμαι δίκαιος, εντάξει. Λοιπόν, άμα κλέψω άλλο ένα Mythic Brain Rot ή ό,τι άλλο, τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας.